εκπομπή θα ήθελα να πείτε το μικρό σας όνομα και από πού με βλέπετε. Υπάρχει λόγος που το ρωτάω. Από πού με βλέπετε, από ποια περιοχή της Ελλάδας με βλέπετε. Όχι από το εξωτερικό τόσο πολύ, από την Ελλάδα από που με βλέπετε και φυσικά γράψτε μου και το μικρό σας το όνομα. Θα σας πω σε λίγο για ποιο λόγο το ρωτάω. Την καλησπέρα μου σε όλους. Κάντε εγγραφή στο κανάλι όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Κάνω βίντεο πάνω στην επικαιρότητα, την αρχαία Ελλάδα, τον χριστιανισμό και εννοείται πάνω στη διατροφή. Όσοι από εσάς θέλετε, κάντε εγγραφή στο κανάλι. Λοιπόν, και φυσικά like σε αυτήν την εκπομπή για να μπορέσουν να τη δουν και άλλοι άνθρωποι. Λοιπόν, έχω βάλει μια ερώτηση σήμερα στη δημοσκόπηση, η οποία μπορεί να σας εκπλήξει καθώς κανένας άλλος στην Ελλάδα δεν πρόκειται να σκεφτεί κάτι παρόμοιο με αυτό, αλλά έτσι είναι αυτά. Μ' αρέσει καμιά φορά λίγο να στριμώχνω τον κόσμο στον τοίχο. Ακούστε τι σας ρωτάω και οτιδήποτε κάνω στο κανάλι αυτό έχει πάντα δεύτερο και τρίτο σκεπτικό από πίσω. Τι θα θυσιάζατε αν δεν είχατε άλλη επιλογή ως κυβερνώντες αυτής της χώρας. Ας πούμε λοιπόν υποθετικά ότι είσαστε κυβερνώντες αυτής της χώρας, έτσι, πολιτικοί, υπουργοί, έχετε κάποια μεγάλη διοικητική θέση, λοιπόν, και σας λένε ότι πρέπει να θυσιάσετε ή την γεωργία ή την κτηνοτροφία ή τον τουρισμό. Δηλαδή, γεωργία, κτηνοτροφία ή τουρισμό. Τι θα θυσιάζατε? Μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει ήδη και αναμένεται να ψηφίσουν πολύ περισσότεροι, καθώς αυτή η εκπομπή είναι πάρα πολύ επίκαιρη και θα σας πω σε λιγάκι. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Έχω να σας πω πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Λοιπόν, το τουρισμό ψηφίζει μέχρι τώρα το 55%. Το 39% ψηφίζει, μεταβάλλεται φυσικά το ποσοστό, ψηφίζει τίποτα από τα δύο, ό,τι και να γίνει, και μόλις ένα 5% ψηφίζει την γεωργία και την κτηνοτροφία. Τι μας δείχνει αυτό? Ότι ο κόσμος της Ελλάδας, φαίνεται ήδη από τους πρώτους ψηφοφόρους του καναλιού, και φυσικά θα σας πω στο τέλος πώς πήγε η δημοσκόπηση και τι ψήφισε ο κόσμος, ότι ο κόσμος προτιμάει να μην θυσιαστεί η γεωργία και η κτηνοτροφία υπέρ του τουρισμού. Και σίγουρα θα αναρωτιέστε γιατί κάνω αυτή τη δημοσκόπηση και γιατί κάνω αυτή την εκπομπή. Θα μάθετε σε λιγάκι, καθώς έχω πολύ σοβαρές υποψίες πλέον, το έχουν επιβεβαιώσει και πάρα πολλοί μετεωρολόγοι, ότι μπορεί να γελάω, αλλά είναι αλήθεια, ότι μάλλον κάποιοι υψηλά ιστάμενοι κάνουν, να το πούμε, μεταβάλλουν τη θερμοκρασία και φυσικά μεταβάλλουν τον καιρό και αλλάζουν τις καιρικές συνθήκες. Αν συμφωνείτε με αυτό που λέω και αυτά που θα σας πω και στη συνέχεια, που θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και παρακολουθήστε και άλλες εκπομπές, καθώς σε αυτό το μήκος κύματος κυμαίνομαι συνήθως. Λοιπόν, θα περιμένω φυσικά να μπουν και άλλοι πολλοί φίλοι του καναλιού για να ψηφίσουν, γιατί την εκπομπή την έβαλα στο απρόπτο. Λοιπόν, σίγουρα θα αναρωτιέστε γιατί έχω αυτό το υφάκι. Γιατί έβρεξε στη Θεσσαλονίκη. Αλλά και δεν υπάρχει. Έβρεξε στη Θεσσαλονίκη επιτέλους. Ξέρετε πόσο καιρό έχει να βρέξει στη Θεσσαλονίκη? Από την αρχή του καλοκαιριού μέχρι τώρα. Από την αρχή του καλοκαιριού μέχρι τώρα δεν μας έχει βρέξει καθόλου. Ερώτηση. Τι θα κάναμε αν δεν υπήρχαν τα φράγματα? Τι θα τρώγαμε? Τι θα πίναμε αν δεν υπήρχε το εμπόριο? Και τα είχαμε αφήσει όλα, ας πούμε έτσι, ότι δεν υπήρχε τίποτα. Δεν υπήρχε οργανωμένη κοινωνία και ούτω καθεξής. Να είναι καλά δηλαδή που υπάρχουν και τα φράγματα, συγκρατούν το νερό, να είναι καλά φυσικά τα υδραγωγεία που βάστανε νερό. Διαφορετικά τι θα έχει γίνει? Ωραία. Φαντάζομαι καταλάβατε όλοι που το πηγαίνω, έτσι. Αυτή η παράξενη λοιπόν και περίεργη μετατροπή του καιρού δεν είναι τυχαία.
Όσοι από εσάς είστε πολύ πιστοί στο κανάλι και βλέπετε τις εκπομπές μου, ή τουλάχιστον οι περισσότεροι από εσάς που τις βλέπετε καθημερινά, θυμόσαστε, μου το είχε πει η Ελληνίδα μετεωρολόγος της Φιλανδίας, από το Χελσίνκι, ότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια πειράζουν τον καιρό. Τον πειράζουν, τον αλλάζουν, τον μεταβάλλουν και φυσικά όλο αυτό δεν ξέρουμε κατά πόσο θα καταστρέψει αργότερα το περιβάλλον ή όχι, αλλά δείτε κάτι ακόμα που έχει αρχίσει λίγο να με ανησυχεί και να με βάζει σε σκέψεις. Μήπως, και θέλω σχόλιο σε αυτό, μήπως οι πλουσιότερες χώρες και οι πιο ισχυρές χώρες, οι χώρες που έχουν την τεχνολογία την ανάλογη ή και στρατό, μπορούν να επιβάλλουν τα θέλω τους σε ασθενέστερες χώρες και να πάρουν το νερό τους. Να πάρουν το νερό τους. Να πάρουν το νερό τους. Πιο ισχυρές χώρες από κάποιες άλλες. Τι μου είπε αυτή η μετεωρολόγος, η Ελληνίδα, θυμόσαστε? Ότι έγινε ένα πείραμα, λέει, στο Ντουμπάι, το οποίο απέτυχε. Έγινε ένα πείραμα στο Ντουμπάι, το οποίο απέτυχε. Να σας διαβάσω λίγο τι έγραφε το CNN τον Απρίλιο. Για ποιο λόγο πιστεύω ότι επηρεάζουν τον καιρό και μεταβάλλουν το κλίμα. Ακούστε, 22 Απριλίου 2024. Θα σας μεταφέρω περίπου 4 μήνες πριν. Σε ένα άρθρο το οποίο στην Ελλάδα πέρασε εντελώς στον ντούκου. Και είναι καταπληκτικό ότι δεν πολύ συζητήθηκε. Φυσικά, γιατί δεν συμφέρει να πολύ συζητηθεί. Να πω και μια καλησπέρα καταρχάς σε όλους τους φίλους που έχουν συνδεθεί στο live chat. 90 άτομα έχουν ψηφίσει μέχρι στιγμής και απαντάνε 63% ότι θα θυσίαζαν τον τουρισμό αν είχαν να επιλέξουν ανάμεσα σε γεωργία και κτηνοτροφία και τον τουρισμό. Και ένα 9% απαντάει γεωργία και κτηνοτροφία και φυσικά το ποσοστό θα μεταβάλλεται. Τίποτα από τα δύο ψηφίζει το 28% και περιμένω να ψηφίσετε όλοι μέχρι να έχει ολοκληρωθεί αυτή η εκπομπή και φυσικά και στη συνέχεια, έτσι, να μου γράψετε σχόλια. Πάμε λοιπόν τώρα να σας διαβάσω. Ακούστε, τι ωραία πράγματα. Πρωτοφανείς καταρακτώδεις βροχοπτώσεις βύθισαν τμήματα των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων τον φετινό Απρίλιο, ακινητοποιώντας τη ζωή στο Ντουμπάι και σε άλλες περιοχές. Οι πλημμύρες που προκλήθηκαν από τον μεγαλύτερο κατακλυσμό στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα ήταν τόσο έντονες οι πλημμύρες που οι δορυφόροι εξακολουθούσαν να τις βλέπουν από το διάστημα, δηλαδή να είναι ορατές οι πλημμύρες στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα από το διάστημα ακόμα να φαίνονται, μέρες αφότου τα σύννεφα καθάρισαν και έπεσαν οι τελευταίες σταγόνες βροχής. Geoengineering. Μιλάμε για ουσιαστικά για, πείτε το, τεχνητή τροποποίηση του καιρού. Πόλεμος για το νερό. Συνεχίζω και το λέγανε ότι ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος, αν θα γίνει για το νερό. Ακούστε τώρα, το Ντουμπάι κατέγραψε βροχή, ακούστε, γιατί σας λέω ότι αυτά δεν υπάρχουν. Βροχή ενός έτους σε μόλις 12 ώρες, ενώ περιοχές ανατολικά από το Ντουμπάι κατέγραψαν σχεδόν βροχή 2 ετών σε λιγότερο από 24 ώρες. Αν σε λίγα χρόνια αρχίσουμε και βλέπουμε το ίδιο ακριβώς να συμβαίνει στο Ισραήλ και στη Γάζα, θα πρέπει να απορρίσουμε?
Όχι. Αν σε λίγα χρόνια αρχίσουμε και βλέπουμε ότι το ίδιο θα συμβαίνει σε κάποιες χώρες της Αφρικής, θα πρέπει και εκεί να απορρίσουμε σε κάποιες π.χ. χώρες που είναι πιο ισχυρές από κάποιες άλλες. Το αφήνω πάνω σας αυτό. Περιμένω σχόλιο. Λοιπόν, η ισχυρή βροχόπτωση, λες και το CNN ή το Google Translate είναι συνεννοημένο, στόχευσε λέει. Στόχευσε, έτσι ακριβώς. Περιοχές, λες και την έχουν μιλημένη, περιοχές βόρεια και ανατολικά της πρωτεύουσας της χώρας Αμπου Ντάμπι. Συνολικά υπήρξαν βροχοπτώσεις 10 έως 20 εκατοστών, το ακούμε, ξέρετε που είμαστε Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, 10 έως 20 εκατοστά, αλλά μερικές τοποθεσίες κατέγραψαν σχεδόν 25 εκατοστά βροχόπτωσης. Απίστευτο. Η πλημμύρα που εμφανίστηκε ήταν, λέει, στο νοτιότερο τμήμα του Ντουμπάι. Δυστυχώς είμαι από το κινητό και δεν μπορώ να σας δείξω ότι έχει τέλειες δορυφορικές φωτογραφίες το CNN στο άρθρο του. Δυστυχώς είμαι από το κινητό, δεν μπορώ να σας τις δείξω γιατί ήθελα να μπορείτε με τα μάτια σας να το παρακολουθήσετε. Αν κάνετε έναν κόπο θα δείτε ότι στις δορυφορικές εικόνες είναι κραυγαλαίο αυτό που έχει συμβεί. Η πλημμύρα λοιπόν που εμφανίστηκε ήταν στο νοτιότερο τμήμα του Ντουμπάι, αλλά ο εξαιρετικά αστικοποιημένος κεντρικός κόμβος, λέει, της πόλης δεν πλημμύρισε. Και αναρωτιέμαι, τύχη ή τέχνη? Τύχη ή τέχνη? Απαντήστε μου εσείς στα σχόλια. Τύχη ή τέχνη ότι δεν πλημμύρισε? Εντάξει, το κυρίως αστικό κέντρο του Ντουμπάι. Κι άλλο παράξενο. Γιατί πολλές φορές λέμε θεωρίες συνωμοσίας. Θεωρία συνωμοσίας το ένα, θεωρία συνωμοσίας το άλλο. Εδώ όμως μιλάμε για τύχη ή για τέχνη. Εντάξει. Καταπληκτικό. Είναι, λέει, χαρακτηριστικό πως το έδαφος σε πολλές περιοχές διατήρησε μια υγρασία από τη βροχή. Παιδιά, δεν υπάρχει. Ακούστε τι λένε. Ακόμα και αν δεν είχε πλημμυρίσει τελείως, γεγονός που αποτυπώθηκε μέχρι και σε δορυφορικές εικόνες, παρακαλώ. Τι λέτε ρε, τι λέτε ρε, είμαστε στο Ντουμπάι τώρα, έτσι. Είμαστε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, στο Ντουμπάι. Συνεχίζει, η καταρρακτώδης βροχή, λέει, συνδέθηκε με ένα μεγαλύτερο σύστημα καταιγίδων που διέσχισε την Αραβική Χερσόνησο, εντάξει, μέχρι τον κόλπο του Ομάν. Άρα είναι κι άλλες χώρες στο κόλπο. Και μη γελιέστε, αποκλείεται να έγινε αυτό που έγινε στη Θεσσαλία. Μήπως και στη Θεσσαλία τελικά δεν είχαν σκοπό να την πλημμυρίσουν? Ερώτηση κάνω. Αλλά τους ξέφυγε κάποιο πείραμα? Ερώτηση. Αν είχαν όμως σκοπό να την πλημμυρίσουν, το κάνανε καθαρά για την μαρμίτα. Για να ανεβάσουν τις τιμές και φυσικά για να καταστρέψουν την παραγωγή των Θεσσαλών. Αυτό είναι σίγουρο, το έχουμε αναφέρει και σε άλλη μας εκπομπή. Αλλά τίθεται αυτό το ερώτημα, μήπως και εδώ πέρα, επειδή κάνουν πολλά πειραματάκια με τον καιρό, συμβαίνει ακριβώς το ίδιο πράγμα? Γιατί στη Θεσσαλονίκη, και μπράβο που έχουν ψηφίσει μέχρι στιγμής 123 άτομα, να είστε καλά, γιατί μέχρι στιγμής στη Θεσσαλονίκη, όσο και αν δεν το πιστεύετε, δεν έχει ρίξει σταγόνα βροχής. Σταγόνα βροχής, αυτό που γράφουν πολλοί φίλοι στο live chat για το HARP. Θα το ανεβάσω ξανά, παιδιά, το βίντεο για το HARP, γιατί πρέπει να το δουν πιο πολλοί φίλοι του καναλιού και πλέον είναι άκρος επίκαιρο το θέμα με το HARP. Λοιπόν, καταπληκτικό. Να τους ξέφυγε κάποιο πείραμα στη Θεσσαλία, αυτό που έγινε πέρσι και λέγαμε ότι πρόκειτο για γεωμαγνητικό πόλεμο? Δεν ξέρω. Θα φανεί. Αν μπορέσουμε ποτέ και τα βγάλουμε αυτά στη φόρα και δεν μας κάνουν και τίποτα. Λοιπόν, μείναμε λοιπόν στο σημείο με την Αραβική Χερσόνησο και το Ομάν και το Ντουμπάι, που δείχνει ότι και άλλες χώρες είναι μέσα. Συνεργασία του αραβικού κόσμου και συνδέσμου. Εντάξει. Λένε τώρα οι επιστήμονες, ακούστε και αυτό, είναι λίγο επιστημονικό. Λίγο. Μία ζεστή ατμόσφαιρα, όπως π.χ. στο Ντουμπάι, είναι σε θέση να απορροφήσει περισσότερη υγρασία, όπως μια πετσέτα, και στη συνέχεια να την σβήσει, όπως λέμε, με τη μορφή καταρρακτωδών βροχοπτώσεων. Ναι, μόνο που εδώ π.χ. στην περίπτωση της Θεσσαλονίκης, αυτό
Κράτησε όλο το καλοκαίρι και μας έχει σκίσει, έτσι. Δεν υπάρχει. Σας είπα, αυτό που είπα στην αρχή του βίντεο, συμφωνείτε μαζί μου, έβρεξε μετά τον 15 Αύγουστο. Θα σας πω για άλλη μια φορά, πολύ σοβαρά κιόλας, αυτό που είπα στην αρχή του βίντεο. Καλησπέρα καταρχάς και πάλι σε όλους, γιατί βλέπω ότι μπήκανε πάρα πολλοί φίλοι και έχουν γράψει στο live chat. Γεια σας παιδιά, εύχομαι να είστε καλά, κυρίες και κύριοι. Ότι έβρεξε αμέσως μετά τον 15 Αύγουστο. Δεν έβρεξε 2-3 μήνες, ηλιοφάνειες, να έχουμε καθαρό καιρό, να είναι όλοι έξω, να έρθουν οι τουρίστες, να ψωνίσουν, να μην χάσουν έσοδα, οι ξενοδόχοι, τα μαγαζιά, τα εμπορικά, τα πολυεμπορικά καταστήματα, να δουλέψουν όλοι και ξαφνικά βλέπεις ότι... Δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Είναι τυχαίο, γράψτε μου στα σχόλια, είναι τυχαίο. Πιστεύετε ότι, θαύμα λέει ο Αντώνης, είναι τυχαίο ότι έβρεξε μετά τον 15 Αύγουστο, ρε παιδιά? Θέλω να μου γράψουν όλοι σχόλιο από κάτω. Πού μένετε, πώς σας λένε, σε ποια περιοχή είστε και αν είχε να βρέξει, πόσο καιρό είχε να βρέξει και πότε έβρεξε. Γιατί αυτό εδώ που συνέβη φέτος στη Θεσσαλονίκη και στη Χαλκιδική ήταν τόσο καραμπινάτο. Εγώ το κατάλαβα εχθές το πρωί. Δεν έχω τώρα μαζί μου το υγρασιόμετρο. Το έχω εκεί πάνω. Το βλέπετε στις φωτογραφίες. Έχω εκεί πάνω ένα υγρασιόμετρο. Χθες το πρωί, παιδιά, δεν υπάρχουν αυτά. Δεν υπάρχουν. Χθες το πρωί σηκώθηκα και είχε μετά από μήνες ολόκληρους 52% υγρασία μέσα στο σπίτι. Όλο το καλοκαίρι είχε 30, 32, 30, 32. Και λέω αυτό δεν γίνεται. Θα βρέξει. Παιδιά, λέω θα βρέξει. Εχθές 18 του μηνός, έτσι, 18 Αυγούστου. Λέω κοίτα να δεις. Περιμένανε, να είστε καλά για τις καρδιές παιδιά, αλλά έτσι είναι. Περιμένανε να τελειώσει η σεζόν. Ξέρουμε όλοι. Εκεί θα τελείωνε. Μετά τον εορτασμό της Παναγίας, 15, just Κυριακή, 18 του μηνός, να γυρίσουν και όλα σιγά σιγά οι εκδρομείς και χθες το βράδυ αρχίζει και βρέχει. Μετά από πόσο καιρό? Αθήνα, τίποτα από βροχή μου γράφουνε κάτω οι Αθηναίοι του καναλιού οι φίλοι. Κύπρο, Λευκοσία μας έκαψε βασικά και εμάς το ίδιο. Και εμάς το ίδιο. Παιδιά, φέτος, δεν υπερβάλλω, φέτος έκαιγε ο ήλιος. Δεν είναι απλά δηλαδή ότι λες είναι κλιματολογικό, είναι από τον ήλιο, είναι φυσιολογικό, όλα αυτά. Δεν υπάρχει. Θα πεις ότι τυχαίο όλο το καλοκαίρι. Εσείς θυμόσαστε παλαιότερα τα καλοκαίρια που ενδιάμεσα έκανε ζέστες, έριχνε όμως και 5-10 καλές μπόρες, έβγαινες έξω, μοσχοβολούσε η ατμόσφαιρα, δροσιζόσουνα, ποτίζονταν τα πάντα, γεμίζανε και τα φράγματα, έτσι, και οι καλλιέργειες φυσικά. Και τώρα, τι λάθουμε τώρα, αυτά δεν υπάρχουν. Αυτά που βλέπω δεν υπάρχουν. Οι ξηρές περιοχές, και συνεχίζω και τελειώνω με το άρθρο, οι ξηρές περιοχές που δεν διαθέτουν την υποδομή για να αντιμετωπίσουν, λέει, τις έντονες βροχοπτώσεις τύπου Ντουμπάι, έτσι θα μας κάνουν, είναι πιο πιθανό ως αποτέλεσμα να αντιμετωπίσουν περιόδους σημαντικών πλημμυρών. Ωραία. Από ό,τι καταλαβαίνω, το πράγμα είναι λίγο σαφές και απλό. Αν ζορίσεις για πάρα πολύ καιρό, το κλίμα και κάνεις γεωμηχανική, μια παρένθεση, πριν έκανα λάθος που είπα γεωμαγνητικό πόλεμο, έτσι, γεωμηχανικό εννοούσα, γεωμηχανικό, έκανα λάθος πριν, εντάξει, να το διορθώσω τώρα όσο είναι η εκπομπή, γιατί θα πει όλος γεωμαγνητικό πόλεμο. Γεωμηχανικό πόλεμο εννοούσα. Για να δω λίγο τι μου γράφουν τώρα οι φίλοι. Στην περιοχή της Γουμένισσας Κιλκής έχει να βρέξει μήνες. Μόνο χθες έβρεξε. Ακριβώς όπως και στη Θεσσαλονίκη.
Το καλοκαίρι αυτό δεν έχει ξαναγίνει, μου γράφει ο Αλέξανδρος Μανώλης. Έβρεξε στο Τρόοδος καταιγίδες για 1 ώρα και τα κατέστρεψε όλα. Μου γράφει ο Στέλιος, είναι μέλος στο κανάλι. Πάνω κάτω όλοι μου γράφουν τα ίδια. Τι λέει ο Στέλιος πιο πάνω, για 3-4 λεπτά και μετά κάψιμο. Ναι, είναι αυτό. Οι τελευταίες βροχές που είχαμε γενικά ήταν χώμα. Άρα βλέπετε ότι ο κόσμος δεν είναι χαζός. Είναι αυτό που λέμε ότι ο κόσμος το έχει τούμπανο. Έτσι. Πάτρα, από αρχή Ιουνίου, ο Ιωάννης ο Φράτης γράφει ένα σχόλιο. Καλησπέρα και στην Πάτρα μας. 35 μέχρι 42 βαθμούς μας έκαψε και σήμερα το μεσημέρι ψυχάλισε. Βλέπετε. Δηλαδή αυτό που λέει ο Γιάννη, ότι σιγά σιγά τώρα, επειδή πέρασε και της Παναγίας, λοιπόν, και αρχίζει σιγά σιγά να χαλαρώνει το πολύ έντονο κύμα Βουλγάρων, Σκοπιανών, έρχονται, Σέρβων και Ρουμάνων, έρχονται αβέρτα στην Ελλάδα όλοι αυτοί για τουρισμό, πριν, μάρτυρες μου όλοι οι Θεσσαλονικείς, πριν της Παναγίας, προσέξτε, μέχρι 10 Αυγούστου, αν πήγαινες Χαλκιδική, τι να πω, μάρτυρες μου οι Θεσσαλονικείς, αν πήγαινες μέχρι 10 Αυγούστου, Χαλκιδική, όλοι ξένοι. Τα αυτοκίνητα στην επιστροφή τα μισά, το 60-70% όλοι ξένοι. Ξαφνικά, λίγο πριν το 15 Αύγουστο, 12, 13, 14, 15, φεύγουν τελικά οι Έλληνες, έφυγαν οι Έλληνες, μπόρεσαν επιτέλους να πάρουν μια ανάσα, έτσι, για να καταλάβετε, και στη συνέχεια επιστρέφουν αυτοί, 16, 17, 18, 19, επιστρέφουν οι Έλληνες εκδρομής πίσω. Δηλαδή είναι εντυπωσιακό αυτό, ότι όλο αυτό το πράγμα ουσιαστικά θέλανε να δουλέψει τουριστικά εκεί μέσα. Μέχρι περίπου 10 Αυγούστου, 10-15. Σου λέει μετά καθαρίζει η μπουγάδα και τελείωσε το πράγμα. Πάει και η φετινή χρονιά. Για να δω λίγο τι γίνεται με την ψηφοφορία. Έχουν ψηφίσει 166 ψήφοι. Το ΕΚΑΒ. Γελάμε, αλλά αυτό που γράφει και η Δήμητρα και στον Πειραιά, τίποτα, ούτε για καφέλι δεν μπορούμε να πάμε. Λοιπόν, ο Μολόλαβε γράφει δεν έχω ξαναδεί τόσα Βαλκάνια και Αλβανία φέτος στη Λευκάδα. Έτσι, για να καταλάβετε όλοι ότι όλα σχετίζονται λίγο πολύ με τον τουρισμό. Πάμε να δούμε λίγο τώρα. 166 ψήφοι, 168 τώρα. Τουρισμό θα θυσίαζαν, έτσι, αν δεν είχαν άλλη επιλογή, το 63% των ατόμων που παρακολουθούν την εκπομπή. Το 9% γεωργία και κτηνοτροφία και το 28% λέει τίποτα από τα δύο, ό,τι και να γίνει. Ωραία. Γιατί το ρώτησα αυτό το πράγμα, ξέρετε γιατί το ρώτησα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εκεί κάτω στην Αθήνα είστε εσείς και όχι ο Κούλης, ο Μούλης και ο Βαμπυρούλης. Είστε εσείς. Και έρχεται ένας σύμβουλος και σας λέει θέλουμε έσοδα, δις έσοδα, δις, πολλά δις και μπορούμε να επηρεάσουμε τον καιρό, γεωμηχανικά, να τον επηρεάσουμε. Εντάξει, και σου λένε τι θέλεις από τα δύο, το κλίμα και την κτηνοτροφία και την γεωργική παραγωγή που οι φίλοι μου στη Δράμα δεν είχαν σταγόνα, παίρνανε από γκιόλες για να ποτίσουν ή μήπως θα χτυπήσουμε τον τουρισμό. Ακούγεται ακραίο σενάριο συνωμοσιολογίας, είναι. Να κάνω μόνο μια επενθύμηση σε όσους είναι τώρα συνδεδεμένοι και έτσι θα ήθελα να γίνει κατά κλείδα και ο επιλογός, ότι υπήρχε ανέκαθεν αυτή η φημολογία ότι οι παλιοί πολιτισμοί, δεν ξέρω αν ήταν προκατακλυσμιαίοι ή όχι, πώς την πάτησαν, λέει από τα καιρικά φαινόμενα. Όχι, αυτό είναι μύθος. Δεν την πάτησαν από τα καιρικά φαινόμενα, την πάτησαν γιατί κάναν πόλεμο μεταξύ τους με όπλα καιρού.
έχει μεγάλη διαφορά να βγεις και να πεις ότι έγινε κλιματική αλλαγή και μήπως η κλιματική αλλαγή ήταν αποτέλεσμα αυτών των πολέμων. Μήπως η κλιματική αλλαγή ήταν αποτέλεσμα αυτών των πολέμων και όχι αυτό καθ' αυτό δημιούργησε τον πόλεμο και στη συνέχεια την ξηρασία και την λειψιδρία και την σαχαροποίηση και το ίδιο με την Ασία, τους Άραβες. Δεν ξέρουμε. Πάντως, αυτό που είπα και πριν λίγο στο βίντεο είναι ότι δεν μου βγαίνει από το μυαλό ως λογικά σκεπτόμενο ότι κάτι έπαιξε. Κάτι κάνανε φέτος. Κάτι πείραξαν φέτος. Δεν μπορεί να πέρασε της Παναγιάς και κατευθείαν άβρεξε. Δηλαδή λες, πόσο σύμπτωση μπορεί να είναι αυτό. Το αφήνω πάνω σας για άλλη μια φορά πριν κλείσω την εκπομπή, να κάνετε κοινοποίηση, like και εγγραφή στο κανάλι και να παρακολουθήσετε και άλλα βίντεο που έχω κάνει και εννοείται ότι σας περιμένω πολύ σύντομα, μπορεί και αύριο το μεσημέρι ή το βράδυ, στην επόμενη μου εκπομπή. Να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας.